μύτης, γέννησης, ένα είδος, ΜΠΓ του Αλτσχάιμερ μπορεί να αποδειχτεί ιδιαίτερα χρήσιμη για τη βαθύτερη κατανόηση και την πρόληψη της ανέατης νευροεκφυλιστικής νόσου. Συγκεκριμένα, οι επιστήμονες ευελπιστούν πως θα αποκαλύψουν τους βαθύτερους μηχανισμούς δράσης της πρωτεΐνης τάου και τις διεργασίες που την οδηγούν να σχηματίζει χαρακτηριστικά συμπλέγματα στον εγκέφαλο, τα οποία αποτελούν το βιολογικό αποτύπωμα της νόσου Αλτσχάιμερ. Ο απότερος στόχος είναι να εντοπίζεται το Αλτσχάιμερ όσο το δυνατόν πιο έγκαιρα και να αναπτυχθούν θεραπείες που θα στοχεύουν στη σταθεροποίηση της πρωτεΐνης τάου ώστε να προληφθούν οι δομικές αλλαγές της και ο σχηματισμός των επικίνδυνων συμπλεγμάτων της. Αυτό που ανακαλύψαμε θεωρούμε ότι αποτελεί το ΜΠΓ της παθολογίας της πρωτεΐνης τάου, αναφέρει ο Dr. Mark Diamond, διευθυντής του Κέντρου Αλτσχάιμερ και Νευροεκφυλιστικών Παθήσεων του Southwestern, αναλογία προς την επικρατούσα θεωρία για τη δημιουργία του σύμπαντος. Κατά κάποιο τρόπο, είναι σαν να καταφέραμε να δούμε την απαρχή της νόσου. Πήγαμε πίσω στο ακριβές σημείο στο οποίο συμβαίνει η πρώτη μοριακή αλλαγή που οδηγεί στην νευροεκφύλιση στην νόσο Αλτσχάιμερ. Πρόκειται ενδεχομένως για το σημαντικότερο έβριμά μας μέχρι σήμερα, προσθέτει ο Diamond, στον οποίο πιστώνεται η ανακάλυψη ότι η τάου δρά ως πριόν, δηλαδή ως μολυσματική πρωτεΐνη που έχει την ικανότητα να αυτοαντιγράφεται. Για να καταλήξουν στα παραπάνω συμπεράσματα, οι επιστήμονες εξήγαγαν πρωτεΐνες τάου από ανθρώπινους εγκεφάλους και τις μελέτησαν ως μεμονωμένα μόρια. Στις βλαβερές μορφές της τάου, διαπίστωσαν, είναι εμφανώς εκτεθειμένο ένα τμήμα της πρωτεΐνης που υπό φυσιολογικές συνθήκες αναδιπλώνεται εσωτερικά προς τον πυρήνα της. Αυτό το εκτεθειμένο τμήμα επιτρέπει στην τάου να προσκολάται σε άλλες τάου ώστε να σχηματίσουν μαζί τα συμπλέγματα που καταστρέφουν τους νευρώνες. Μη φυσιολογικά συμπλέγματα της πρωτεΐνης τάου σχηματίζονται στο εσωτερικό των νευρώνων του εγκεφάλου, καταστρέφοντας τις γέφυρες επικοινωνίας, συνάψεις, μεταξύ των νευρικών κυττάρων. Η νέα μελέτη, η οποία δημοσιεύεται στην επιθεώρηση eLife, νερεί τη μέχρι τώρα επικρατούσα θεωρία ότι μια μεμονωμένη πρωτεΐνη τάου δεν έχει ευδιάκριτο σχήμα και γίνεται επιβλαβής μόνο όταν αρχίζει να ενώνεται με άλλες όμοιες της πρωτεΐνες, σχηματίζοντας συμπλέγματα. Παρά τους σημαντικούς πόρους που αφιερώνονται σε κλινικές δοκιμές, το Αλτσχάιμερ παραμένει μία από τις πλέον επιβαρυντικές αλλά και μυστηριώδεις νόσους στον κόσμο. Ο Dr. Diamond εκτιμά ότι τώρα το τοπίο αλλάζει, υπογραμμίζοντας πως η καταγραφή της γέννησης της νόσου θα δώσει στους επιστήμονες σε έναν ακριβή στόχο για τη διάγνωση της νόσου όσο το δυνατόν πιο νωρίς, πριν να εκδηλωθούν τα τυπικά συμπτώματα της απώλειας μνήμης και της νοητικής έκπτωσης. Η αισιοδοξία του Dr. Diamond πηγάζει εν μέρει από το την πρόσφατη έγκριση φαρμάκου που περιέχει τη δραστική ουσία ταφαμίδη, TAFAMINDIS, η οποία έχει αποδειχθεί ότι σταθεροποιεί την πρωτεΐνη τρανστιρετίνε. Η τρανστιρετίνη γίνεται επικίνδυνη όταν συσσωρεύεται στην καρδιά, όπως συσσωρεύεται η τάου στον εγκέφαλο. Σκοπός μας είναι με βάση το έβριμα αυτό να αναπτύξουμε μια θεραπεία που θα μπλοκάρει τη διαδικασία νευροεκφύλισης ακριβώς τη στιγμή που ξεκινά, αναφέρει ο ειδικός. Αν αυτό δουλέψει, τα περιστατικά της νόσου Αλτσχάιμερ πιθανώς θα μειωθούν σημαντικά και μια τέτοια εξέλιξη θα ήταν καταπληκτική. Διαβάστε επίσης, περισσότερο φως στον ρόλο της χολυστερίνης στο Αλτσχάιμερ, η διατροφή που βάζει
φρένο στο Αλτσχάιμερ έως και κατά 3,5 χρόνια. Ακόμη και μία νύχτα αϊπνίας μπορεί να αυξήσει τον κίνδυνο για Αλτσχάιμερ.